Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, ένα λεπτό. Η δική μας λοιπόν κριτική είναι επί της ουσίας. Και όχι για το πόσο έγινε διαβούλευση ή πώς έγινε η διαβούλευση, χωρίς να υποτιμάμε και τέτοιου είδους ζητήματα. Όπως αντίστοιχα, και κλείνω με αυτό επειδή θίχτηκε όμως και από τους προηγούμενους κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, η κριτική μας προς την κυβέρνηση για τις πολύ σοβαρές εξελίξεις που υπάρχουν στις διεθνείς εξελίξεις, όπως ήταν για παράδειγμα και η πρόσφατη απόφαση αποστολής ελληνικών τεθωρακισμένων στην Ουκρανία, δεν περιορίζεται μόνο σε ζητήματα ενημέρωσης ή ότι η ανακοίνωση έγινε από το γερμανό καγκελάριο και όχι από τον, από τον κύριο Μητσοτάκη. Εμείς βεβαίως καταγγέλουμε την απόκρυψη που έγινε από τον Πρωθυπουργό, όμως η κριτική μας αφορά συνολικά την επικίνδυνη εμπλοκή της χώρας μας στα αμερικανονατοϊκά και ευρωατλαντικά σχέδια. Είτε αυτή αφορά την αποστολή ελληνικού στρατιωτικού υλικού στην Ουκρανία και μια λογική που λέει, την ανέπτυξη και ο κύριος Πρωθυπουργός παλιότερα σε μια συνέντευξή του, ότι υπάρχουν άχρηστα οπλικά συστήματα, πολλά από αυτά μάλιστα είναι και στα νησιά, ότι υπάρχουν άχρηστα οπλικά συστήματα, είτε αυτό αφορά, αυτή η εμπλοκή αφορά τις κυρώσεις προς τη Ρωσία που τις πληρώνει ο ελληνικός λαός με την ακρίβεια, είτε αυτό αφορά τις κυρώσεις στο Ιράν με όλα αυτά που βλέπουμε, που είδαμε το τελευταίο διάστημα, με τα αντίπεινα σε βάρος ελληνικών πλοίων που την πληρώνουν τελικά τα ελληνικά πληρώματα. Αυτή την πολιτική λοιπόν, και τελειώνω, αντιπαλεύουμε συνολικά την πολιτική της εμπλοκής, όπως και την προπαγάνδα την κυβερνητική, η οποία συνοδεύει αυτή την πολιτική. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.